ηλικία και τι. Το διαχειρίστηκα μια χαρά. Γι' αυτό σε ρωτάω. Με βάσεις γερές από την οικογένεια. Δηλαδή, δεν φύγαν ποτέ τα μυαλά μου όταν τα πράγματα ήταν εκεί πάνω. Δεν έπεσα σε κατάθλιψη όταν τα πράγματα δεν ήταν εκεί πάνω. Είμαι ένας άνθρωπος πολύ ισορροπημένος, δεν βάζω προτεραιότητα τη δουλειά. Έχω άλλα πράγματα στη ζωή μου που βάζω προτεραιότητα για να είμαι ευτυχισμένη. Σίγουρα όμως το κομμάτι της δουλειάς μου γεμίζει ένα πολύ μεγάλο μέρος στην καρδιά. Το λες σήμερα που τα τελευταία 15 χρόνια έχεις φτιάξει τη δικιά σου οικογένεια. 15-16, κάπου εκεί τέλος πάντων. Ας γυρίσουμε όμως το χρόνο πίσω. Τότε που ήσουν 18. 18. Κλείνουμε 19 τώρα το Μάιο. Είστε παντρεμένοι. 19 κλείνουμε τώρα το Μάιο. Χριστός και Παναγία, πέρασαν τόσα χρόνια. Πέρασαν. Τέλος πάντων, οπότε πιο πίσω ακόμα. Τότε λοιπόν που δεν ήσουν παντρεμένη, που ήσουν ελεύθερη και που από τη στιγμή που δεν είχες τη δικιά σου προσωπική οικογένεια, δεν μπορεί να μην ήταν νούμερο ένα η δουλειά σου στη ζωή σου. Εξάλλου ήσουν ένα κορίτσι που δούλευες ασταμάτητα. Ναι, ήταν νούμερο ένα, φαινόταν ότι ήταν νούμερο ένα, αλλά ήμουν ένας άνθρωπος που προσπαθούσα να βρω την ευτυχία και την πληρότητα μέσα από άλλα πράγματα. Από τα διαβάσματά μου, από τους φίλους μου, από τους σινεμάδες μου, από τις βόλτες μου. Βέβαια, πάντα στο μυαλό μου υπήρχε αυτός ο στόχος. Να κάνω ένα παιδί, να κάνω οικογένεια. Να ερωτευτώ, να παντρευτώ, να κάνω οικογένεια. Δεν το είχα δηλαδή με τα μούτρα στη δουλειά 100% και αυτό δεν μου συνέβη και ποτέ. Ποτέ δεν ήμουν 100% στη δουλειά. Δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό που μου λες. Αγαπούλα μου, τι, τόσα χρόνια που με ξέρεις. Και εγώ ποτέ προτεραιότητα τη δουλειά μου. Ποτέ. Φρικέτη. Αλλά δούλευες κάθε μέρα. Ναι. Γιατί είπαμε, μιλάμε τώρα και για άλλες σεζόν που μπορεί τα νέα παιδιά που ξεκινήσαν να βγαίνουν τώρα έξω και να βλέπουν πώς είναι η ζωή εκτός σπιτιού, διασκεδάζοντας κτλ. Σήμερα, εντάξει, δύο μέρες την εβδομάδα είναι οι μέρες πια που βγαίνει ο Έλληνας. Κάποτε τα μαγαζιά, όλα τα μαγαζιά, δουλεύανε 5 και πολλές φορές και 6 φορές την εβδομάδα. Καλά. Δηλαδή, θέλω να πω ότι. Πώς γίνεται να μην ήταν αυτό η προτεραιότητά σου, αφού δεν υπήρχε και κάτι άλλο στη ζωή σου. Ναι, βεβαίως είχες όνειρα, είχες λοιπόν. Αυτά. Εσύ με ανάγκη. Δεν φτάνει κανείς να γίνει πρώτος. Δεν γίνονται αυτά που λες. Αυτό γινόταν γιατί είχα πρωταγωνιστικό ρόλο εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή. Στα σχήματα.